Πώς σε λένε παιδάκι? Βλέπεις το παιδάκι, χαμηλώνει το βλέμμα, κουρνιάζει στη μαμά του. Έλα, πες το, μην τρέπεσαι, είναι ντροπαλός. Είναι εντάξει αν το παιδί σου δεν θέλει να συστηθεί ή να μιλήσει σε έναν ξένο ή εν πάση περιπτώσει σε κάποιο άτομο με το οποίο δεν αισθάνεται οικία εκείνη τη στιγμή. Τι συμβαίνει στον εγκέφαλο του παιδιού μας? Το παιδί δεν είναι αγενές. Ο εγκέφαλός του μπορεί να μπαίνει σε μια κατάσταση παγώματος λόγω άγχους. Κάποια παιδιά, και είναι πολλά, χρειάζονται χρόνο για να νιώσουν άνετα και αυτό είναι εντάξει. Αντί να τα πιέζουμε, τους δίνουμε χώρο και δεν χρειάζεται να τους βάζουμε ταμπέλες «είναι ντροπαλός», «είσαι ντροπαλός», γιατί τότε κάνουμε κάτι χειρότερο. Τους δίνουμε μία ακόμα ταυτότητα. «Είμαι ο ντροπαλός, το λέει η μαμά μου». Οπότε ταυτίζονται με αυτό το χαρακτηριστικό. Οπότε, δίνουμε χρόνο και υπομονή. Χρησιμοποιούμε παιχνίδια ρόλων στο σπίτι. Μιλάμε με τους γνωστούς μας εμείς. Και όταν απευθύνονται στο παιδί μας, δεν παίρνουμε εμείς το ρόλο να απαντήσουμε στη θέση τους. Κινόμαστε εμείς το παράδειγμα που θέλουμε. «Γεια σου, εγώ είμαι η Φίβη». Η ντροπή δεν είναι πρόβλημα. Για πες μου, εσύ πώς νιώθεις όταν το παιδί σου δεν θέλει να μιλήσει με κάποιον? Συνήθως είναι ότι εμείς τρεπόμαστε για τη συμπεριφορά του παιδιού μας σε σχέση με την κριτική των άλλων. Θα χαρώ πολύ να διαβάσω το σχόλιο σου.